μαρκάριστε 60 χρόνια φεστιβάλ Ροδακίνου. Βεβαίως. Ένας θεσμός. Είναι ένας θεσμός, είναι η ταυτότητα του χωριού μας, είναι το φεστιβάλ Ροδακίνου, γιορτάζουμε σήμερα τα 60 χρόνια, σας καλωσορίζουμε στην κοινότητα μας και είδατε πόσον αρκετόν κόσμο έτσι ενορίστηκε με αυτήν τη ζέστη που βρίσκεται εδώ σήμερα. Έτσι, συντομία, να γνωρίζει και ο κόσμος αυτή η ιστορία του φεστιβάλ Ροδακίνου, από πού ξεκινά? Ξεκινά από το 1963 με οραματιστή τον κύριο Χαράλαμπο Στυλιανίδη, έναν πολύ ενεργητικό άνθρωπο με φανταστές ιδέες της τότε εποχής και ξεκίνησε τότε να διοργανώνει το φεστιβάλ με 1002 βάσανα και δυσκολίες. Φανταστείτε ο χώρος που είμαστε σήμερα από το φεστιβάλ που θα γίνει κυρία Κίλωση το βράδυ, τον ισοπεδώσα με τους κούσπους και τα φτιάρια. Μια προσπάθεια η οποία καταβλήθηκε και μέχρι σήμερα υπάρχει αυτό το ιστορικό φεστιβάλ, το οποίο κάθε χρόνο ο κόσμος τον αγκαλιάζει. Αυξημένη η προσέλευση του κόσμου. Προσπαθούμε συνεχώς να αναβαθμιζόμαστε. Ξεκίνησε ως φεστιβάλ με πολύ καλούς ιονούς το 1963, εμείς όντας μικροί το 1970 που είμαστε μικροί θυμούμαστε πάρα πολλά καλά γεγονότα. Ακολούθησε η τουρκική εισβολή και σταμάτησε για 3-4 χρόνια. Το ανάλαβε μετά η Ένωση Νέων όταν ιδρύθηκε του Κατομήλου, μετά το Κοινοτικό Συμβούλιο, μετά ο Σύνδεσμος Αποδήμων και τώρα σε συνεργασία με το Σύνδεσμο Αποδήμων και το Κοινοτικό Συμβούλιο διοργανώνουμε αυτόν το μεγάλο φεστιβάλ που τα τελευταία 3 χρόνια το αναβαθμίσαμε ποιοτικά, ποσοτικά και σε όλη την έκταση της κοινότητας μας. Φαντάζομαι δώσετε γύρω σε γειτονιές που είδατε τις δραστηριότητες που γίνονται από χωριανούς στα σπίτια τους και δραστηριοποιούμαστε όλοι με το επίκεντρο σήμερα του Ροδακίνου. Και πέστε μας εσείς έτσι λίγο που γνωρίζετε και καλύτερα τον χώρο εδώ του χωριού, από πού ξεκινά μέχρι πού φτάνει ο περίγυρος όλος του φεστιβάλ. Ξεκινά από το, αν προσέξετε, από την είσοδο της κοινότητας μέχρι το τέρμα της κοινότητας, δηλαδή είναι όλη η κοινότητα εμπλεκόμενη. Μάλιστα. Περίπτερα, ζωγραφιές για τα παιδιά, το ζύμωμα του ψωμιού. Υπάρχουν διάφορες δραστηριότητες σήμερα, οι οποίες απασχολούν όλες τις ηλικίες. Διάφορα προγράμματα, διάφορες εκδηλώσεις, οι οποίες ξεκινούν από τα παιδιά, ζωγραφιές, θέατρα, σκηνές, θεατράκια. Για τους μεγαλύτερους υπάρχουν το ζύμωμα του ψωμιού, η κατασκευή κεριών από ροδάκινα, η κατασκευή κομπόστου, η κατασκευή μαρμελάδας, η κατασκευή παγωτού από ροδάκινα, το λικέρ του Ροδακίνου. Δηλαδή τότε όλες οι δραστηριότητες θα διαρκέσουν καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας με αποκορύφωμα τη μεγάλη καλλιτεχνική εκδήλωση που θα έχουμε απόψε με τον Σταματάρη. Το Γιώργο Σταματάρη. Μάλιστα. Σας ευχόμαστε κάθε επιτυχία αυτός ο θεσμός να συνεχίσει για ακόμη τόσα χρόνια και περισσότερα και να συνεχίσετε με το ίδιο πάθος και ζήλο τη διοργάνωση αυτού του ιστορικού φεστιβάλ. Και εγώ σας ευχαριστώ για τις ευχές σας. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα γιατί σήμερα μας θυμάμαι την παρουσία της η κυρία Μαρίνα Χατσιμανόλη, υφυπουργός Ναυτιλίας, που με πολύ καλοσύνη και ευγένεια δέχτηκε από την πρώτη στιγμή που της προτείναμε να είναι υπό την αιγίδα της. Θα ήθελα να ευχαριστήσω επίσης την πρόεδρο του Συνδέσμου Αποδήμου, την Καρίνα την Παπαϊωάννου και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου Συνδέσμου και όλους τους κατομιλήτες για την άριστη συνεργασία που έχουμε για τη διεξαγωγή όλης αυτής της εκδήλωσης. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, τους εθελοντές και όλους εσάς που με τη δική σας συνεισφορά, τη δική σας παρουσία βοηθάτε να προβάλλουμε την κοινότητα μας και την ταυτότητα μας που είναι το Ροδάκινο.
60 χρόνια φεστιβάλ Ροδακίνου εδώ στον Κάτω Μήλο. 60 χρόνια, ένας θεσμός που κρατάει από το 1963. Παραμένει ενεργός εδώ και τόσα χρόνια. Ευχαριστούμε τον άνθρωπο που το ξεκίνησε και όλους αυτούς που τόσα χρόνια κράτησαν αυτόν τον θεσμό για να είμαστε εμείς σήμερα εδώ, ο Σύνδεσμος από Δήμων Κάτω Μήλου, μαζί με το Κοινοτικό Συμβούλιο Κάτω Μήλου, για να προσφέρουμε στους ντόπιους, στους συντοπίτες μας, στους χωριανούς μας, αλλά και στους ξένους, όλες αυτές τις όμορφες γεύσεις από Ροδάκινο και μια όμορφη εκδήλωση και μουσική βραδιά απόψε. Ωραία, βρισκόμαστε εδώ στο προαύλιο της εκκλησίας σας. Έχουν στηθεί μικρά περιπτεράκια. Πες μας λίγο έτσι. Λοιπόν, εδώ προσφέρουμε καφεδάκι, δροσερά ποτά και φυσικά μη τι άλλο χυμό Ροδάκινο. Θα δείτε την παιδική γωνιά που μπορούν να απασχοληθούν τα παιδιά μέχρι τις 5 το απόγευμα. Έχουμε κρέπες, έχουμε παγωτό με γεύση Ροδάκινο και φυσικά έχουμε το μουσικό παραμυθά μας το απόγευμα, όπου θα μας απολαύσει και αυτός, θα μας δώσει μια ωραία ατμόσφαιρα με ένα πολύ όμορφο παραμύθι, ένας ευγενικός αλεμόμελος. Ένα πλούσιο έτσι ολοήμερο πρόγραμμα. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, κοπιάστε και να μείνετε μαζί μας. Της γυναίκας η καρδιά είναι μια άβυσσος, ποτέ κόλαση και ποτέ ο παράδεισος. Της γυναίκας η καρδιά, της γυναίκας η καρδιά είναι μια άβυσσος.